Και ήθελα τη βοήθειά της, τη σκούπισε και εγώ κανένα. Στο παίρνω και όπως αγγελάω βλέπω που θα βρει. Και αυτό δεν το βλέπω πολύ καλά, Μίτσο. Ποιο είναι αυτό? Αυτό το χάμε στα πόδια της. Ένα μικρό είναι, τώρα βγήκε λίγο, δεν είναι. Και κοιτάει να φάει. Να μην το πιάσω τώρα με τα χέρια μου, αν και είναι καθαρά γιατί τα έρθουν να πάρει. Όχι, είναι όλα καλά, δεν είναι εντάξει. Τώρα βγήκανε, πέσανε και φάνε, όλα στο βυζί πήγαν. Μια χαρά, είναι δυνατά και καλά. Όχι, σου ήρθε και πάει από κάτω. Ναι, όχι, είναι μια χαρά αυτά, δεν σημαίνει τίποτα. Σε κοπέλα, σε κοπέλα. Μπράβο, κούκλα, μπράβο, σε κοπέλα. Ερχόταν και ξυνόταν απάνω μου για συμπαράσταση. Εδώ και είναι και εκεί. Δεν έχω την προβόληση. Ωραία, το έφαγε το φαΐ της. Όχι. Όχι, δεν μπορούσε. Λέω και εγώ. Το άφησε κάτω όλο και το πήρα. Κάτσε εκεί, κάτσε εκεί.